Λοιπόν, νομίζω ότι σιγά σιγά μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια εισαγωγή και θα συνδεθούν και οι υπόλοιποι. Σας καλωσορίζω ξανά στη σημερινή μας εκδήλωση με θέμα παιδαγωγική γνώση περιεχομένου, διδακτικά εργαλεία. Νομίζω ότι θα τη βρείτε πολύ ενδιαφέρουσα. Έχουμε δύο πολύ καλούς ομιλητές, εισηγητές σήμερα μαζί μας, την κυρία Παυλοπούλου και τον κύριο Βελέτζα. Και πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να πω δύο πράγματα για αυτούς, για να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Και θα ξεκινήσω από την κυρία. Η κυρία Παυλοπούλου είναι πτυχιούχος του Μαθηματικού Τμήματος του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ολοκληρώνοντας τις σπουδές της, έφυγε με υποτροφία στη Γαλλία και έλαβε το μεταπτυχιακό του δίπλωμα στη διδακτική των μαθηματικών από το Πανεπιστήμιο του Στρασβούργου. Ενώ το 1994 έλαβε από το ίδιο πανεπιστήμιο τον τίτλο του διδάκτορα της διδακτικής των μαθηματικών, ολοκληρώνοντας την έρευνα της διδακτορικής της διατριβής δίπλα στον Ντιβάλ. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, δίδαξε για πολλά χρόνια στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ενώ η διδασκαλία της στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ξεκινάει ήδη από το 1990 στη Γαλλία, στο Πανεπιστήμιο του Στρασβούργου, και από το 1998 στην Ελλάδα σε διάφορα πανεπιστήμια. Από το 2017 εργάζεται ως ΕΔΙΠ στη Σχολή ΕΜΦΕ του Εθνικού Μεσόβιου Πολυτεχνείου, διδάσκοντας διδακτική των μαθηματικών, γραμμική άλγευρα, λογισμικό για τα μαθηματικά, τη φυσική και τη διδασκαλία τους. Έχει συμμετάσχει στη συγγραφή βοηθημάτων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης καθώς και πανεπιστημιακών συγγραμμάτων της διδακτικής των μαθηματικών. Διαθέτει επίσης πολλές δημοσιεύσεις σε ελληνικά και διεθνή περιοδικά, καθώς και ανακοινώσεις σε ελληνικά και διεθνή συνέδρια και συνεργασίες με άλλα πανεπιστήμια της Ευρώπης. Ο κύριος Βελέτζας είναι πτυχιούχος του φυσικού του ΕΚΠΑ, με μεταπτυχιακό και διδακτορικό δίπλωμα στη διδακτική φυσικών επιστημών από τον τομέα φυσικών επιστημών, τεχνολογίας και περιβάλλοντος του παιδαγωγικού τμήματος του ΕΚΠΑ. Διορίστηκε στη δημόσια δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αρχικά, όπου εκτός από διδάσκων, θήτευσε ως υπεύθυνος εργαστηριακού κέντρου φυσικών επιστημών, ενώ εργάστηκε και στο Κέντρο Εκπαιδευτικής Έρευνας, καθώς και στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Από το 2017 μετατάχθηκε στην τριτοβάθμια εκπαίδευση στο Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο, ως ΕΔΙΠ στη Σχολή ΕΜΦΕ. Στο Πολυτεχνείο διδάσκει μέρος των μαθημάτων διδακτική της φυσικής, καθώς και λογισμικό για τα μαθηματικά, τη φυσική και τη διδασκαλία τους, ενώ συμμετέχει και στα εργαστήρια του τομέα φυσικής. Είναι επίσης συγγραφέας εκπαιδευτικών βιβλίων φυσικής για τη δευτεροβάθμια και την τριτοβάθμια εκπαίδευση και έχει δημοσιεύσει άρθρα σχετικά με τη διδακτική της φυσικής σε διεθνή και ελληνικά περιοδικά και σε πρακτικά διεθνών και ελληνικών συνεδρίων. Αυτή ήταν μια σύντομη εισαγωγή για τους ομιλητές μας σήμερα και νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θα δώσω το λόγο στους δύο εισηγητές για να ξεκινήσουν την παρουσίασή τους. Κάλια και Θανάση, ο λόγος σε εσάς. Καλημέρα. Καλημέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ για την εισαγωγή, Μαρία, και όλους εσάς που είσαστε σήμερα μαζί μας για να μοιραστούμε κάποιες σκέψεις, ένα μέρος των οποίων θα σας παρουσιάσουμε. Με τίτλο, όπως γνωρίζετε, «Παιδαγωγική γνώση περιεχομένου, διδακτικά εργαλεία». Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μέρος. Είναι κάποιες ορολογίες που θα προσπαθήσουμε να τις παρουσιάσουμε όσο πιο απλά γίνεται, με στόχο να δώσουμε το έναυσμα για συζήτηση και να προσθέσουν και οι υπόλοιποι συμμετέχοντες ό,τι γνωρίζουν σχετικό, γιατί αυτός είναι ο στόχος μας. Λοιπόν, οι περισσότεροι από εμάς είμαστε τώρα στην τριτοβάθμια, διδάσκουμε σε αμφιθέατρα, είτε σε ολιγομελείς ομάδες, είτε ακόμα κάποιες εξατομικευμένες διδασκαλίες για κάποιους λόγους, είτε σε εργαστήριο, είτε διότι έχουμε κάποια διπλωματική. Άρα, είμαστε αντιμέτωποι με ένα μεγάλο πλήθος ή μέτριο ή μικρό. Η κατάσταση αυτή που έχουμε να αντιμετωπίσουμε μέσα σε ένα αμφιθέατρο, που είναι ο μεγαλύτερος πληθυσμός, μπορεί να παρουσιαστεί σαν ελάχιστος τρόπος παρουσίασης, με αυτό εδώ το
τρίγωνο, το οποίο το ονομάζουμε διδακτικό τρίγωνο, όπου εμπλέκεται ο διδάσκων, ο διδασκόμενος, οι σπουδαστές μας και το γνωστικό αντικείμενο το οποίο διδάσκουμε, άλλο στα μαθηματικά, άλλο στη φυσική, άλλο στη μηχανική και όλα τα σχετικά. Όταν ο διδάσκων τι κάνει, ξεκινάμε λίγο τώρα την παρουσίασή μας όπως κανονίσαμε το Θανάση από τη μεριά του διδάσκοντα, ο οποίος όταν θέλει να παρουσιάσει το γνωστικό του αντικείμενο, να κάνει δηλαδή το μάθημά του, οι ερωτήσεις τις οποίες ουσιαστικά βάζει στον εαυτό του είναι τι θα διδάξω, σε ποιους θα το διδάξω, πότε, ποια χρονική στιγμή, όχι μόνο ημερολογιακά, αλλά σε σχέση με την ύλη που είχαν αντιμετωπίσει πριν ή μετά, πώς, με ποιον τρόπο, πού, για ποιο λόγο, με ποια μέσα, πόσο θα αξιολογήσω για να βελτιώσω τη διδασκαλία μου. Είναι οι περισσότερες από τις ερωτήσεις που όλοι μας τοποθετούμαστε εκεί, αναρωτιόμαστε πριν έρθουμε αντιμέτωποι με τους φοιτητές μας. Όλες αυτές οι ερωτήσεις ουσιαστικά συμπεριλαμβάνονται σε αυτό που ίσως έχετε ακούσει και θα κάνουμε μια εισαγωγή σήμερα, το PCK, δηλαδή χρησιμοποιούμε τους αγγλικούς όρους για να έχουμε μια αναφορά σε αυτό που υπάρχει στη βιβλιογραφία. Σε αυτή τη διαφάνεια σας δείχνουμε μια ελάχιστη πάλι κατάσταση αυτού του PCK, από όπου ξεκίνησε, με εισήχθη βασικά από τον Σούλμαν το 1987. Εδώ τι θέλουμε να πούμε, ότι μια έννοια, ένα περιεχόμενο, σίγουρα είμαστε γνώστες του περιεχομένου, αυτή είναι ο πρώτος μας κύκλος. Πρέπει να έχουμε μια παιδαγωγική γνώση. Αυτά τα δύο μαζί αποτελούν το σώμα το οποίο πρέπει να κατέχουμε, το σώμα γνώσεων, το οποίο έχει ονομαστεί αρχικά PCK, και στην ελληνική βιβλιογραφία το βρίσκουμε σαν παιδαγωγική γνώση περιεχομένου. Γράφουμε από κάτω την αγγλική ορολογία. Όπως είπαμε, ο Σούλμαν το 1987 πρωτοέκανε την εισαγωγή αυτού του όρου, δηλαδή για να πάω να διδάξω δεν αρκεί μόνο η γνώση περιεχομένου, αλλά και μια παιδαγωγική γνώση. Στην πορεία αυτό το σχήμα εμπλουτίστηκε με έναν τρίτο παράγοντα, το πλαίσιο, που θα σας το αναλύσει πιο καλά ο Θανάσης. Αλλά όταν λέμε πλαίσιο, που το βάλουμε και αυτό μέσα στις δύο συνιστώσεις της παιδαγωγικής και του περιεχομένου, δηλαδή είναι η ερώτηση ουσιαστικά πώς θα φτιάξω εγώ τη γνώση αυτή που θέλω να δώσω στους φοιτητές μου, στους σπουδαστές μου, με βάση το πλαίσιο διδασκαλίας όπου το διδάσκω. Όταν εννοώ πλαίσιο, θα σας πει ο Θανάσης πού το διδάσκω, σε ποιους το διδάσκω. Άρα εδώ σας έδειξα αρχικά το ελάχιστο από το οποίο ξεκίνησε ο Σούλμαν και πάμε στις πιο πολλές λεπτομέρειες. Καλημέρα και από μένα. Όντως, λοιπόν, με το Σούλμαν ξεκίνησε η συζήτηση. Αυτός ήθελε να δει τη γνώση που διαχωρίζει αυτόν που γνωρίζει καλά την επιστημονική γνώση από αυτόν που τη διδάσκει. Θα μπορούσαμε με πρώτη ματιά να πούμε ότι η παιδαγωγική γνώση του περιεχομένου είναι ένα αμάγαλμα, το αμάγαλμα γνώσης του περιεχομένου και της παιδαγωγικής γνώσης. Από τότε βέβαια έχει χυθεί πολύ μελάνι. Μπορούμε ενδεικτικά να δούμε υπάρχει μια δημοσίευση από Χαϊτίδο, το έχουμε στο τέλος, στο περιοδικό της Ένωσης για τη Διδακτική των Φυσικών Επιστημών, που είδαμε εκεί ότι έχει ας πούμε 20 μοντέλα και παραπάνω, δηλαδή έχουν τοποθετηθεί διάφοροι, λένε ότι είναι πιο περίπλοκο το θέμα όπως το έθεσε αρχικά ο Σούλμαν κτλ. Εμείς τώρα δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, θα προσπαθήσουμε κάπως απλά να τοποθετηθούμε εδώ και να δείξουμε κάποια βασικά πράγματα, επιλέγοντας από αυτά που καταλάβαμε και μας φαίνεται ότι θα είναι περισσότερο κατανοητά. Όπως λοιπόν ανέφερε και
η Κάλια προηγουμένως, έχουμε, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο 3 σώματα γνώσης που εμπλέκονται, ας πούμε. Τη γνώση του περιεχομένου, τη γνώση του πλαισίου και την παιδαγωγική γνώση. Αυτά συνήθως παριστώνται στο αντίστοιχο μοντέλο που το πήραμε, όπως παριστάνουν οι μαθηματικοί τα σύνολα. Δηλαδή έχουμε 3 σύνολα και το σημείο τομής κάνει την παιδαγωγική γνώση. Εδώ απλώς, τώρα λόγω ιδιοσυγκρασίας, εδώ κάναμε και το RGB, ας πούμε, το μετατρέψαμε λίγο, κάναμε μια εικαστική παρέμβαση με τα 3 χρώματα για να δείξουμε, αντί να βάλω τα 3 σύνολα, που το σημείο τομής είναι η παιδαγωγική γνώση του περιεχομένου. Σε αυτά βέβαια έχουν, εντάξει, θα το πω λίγο χωρίς να υπάρχουν και πράγματα, τίθονται και επιστημολογικά ερωτήματα, τα οποία εμείς τουλάχιστον, το έχουμε συζητήσει με την Κάλια, ότι είμαστε σε θέση να τα απαντήσουμε, ότι θέλουμε να τα θέσουμε στη σημερινή συζήτηση. Αλλά για όποιον ενδιαφέρεται, ας πούμε, γίνεται μια συζήτηση επιστημολογική σε σχέση με την παιδαγωγική γνώση του περιεχομένου, κατά πόσο είναι διακριτά μες στην παιδαγωγική γνώση τα στοιχεία ή είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να το παρομοιάσουμε ως εξής. Δηλαδή, είναι ένα μείγμα, όπως ανακατεύουμε, ας πούμε, αλάτι με άμμο, ή είναι υδρογόνο, οξυγόνο και κάνει νερό, κάτι άλλο. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι μια επιστημολογική συζήτηση. Εμείς τουλάχιστον δεν μπορούμε να την απαντήσουμε πλήρως, και οπότε ας προχωρήσουμε, γιατί δεν μας νοιάζει και προς το παρόν αυτό. Ας πάρουμε μία λίγο τις συνιστώσεις, να πούμε 2 κουβέντες για καθένα από αυτά. Όταν λέμε το επιστημονικό αντικείμενο, αυτό που φανταζόμαστε όλοι με πρώτη ματιά, κάθε επιστήμη έχει μέσα της και μια ιστορία, μια φιλοσοφία, μια φύση, ας πούμε, και έχει και διαδικασίες και πρακτικές. Αυτές είναι μέσα στο περιεχόμενο, ας πούμε. Όταν ξέρω φυσική, για παράδειγμα, πρέπει να ξέρω και την ιστορική εξέλιξη, τη φιλοσοφία και τις επιστημονικές διαδικασίες και πρακτικές. Γιατί, ας πούμε, ένα τρίπτυχο βασικό της εκπαιδευτικής στοχοθεσίας στις επιστήμες, ας πούμε, είναι το μαθαίνω επιστήμη, μαθαίνω για την επιστήμη, αλλά και κάνω επιστήμη. Εδώ τώρα θα πάρουμε ένα-ένα αυτά, θα πούμε, το πρώτο μάλλον δεν χρειάζεται να το αναλύσω καθόλου. Όταν λέμε επιστημονικό αντικείμενο, είναι η γνώση που παράγεται στα πανεπιστήμια, στα ερευνητικά κέντρα και τη βρίσκουμε στα επιστημονικά περιοδικά, στα πρακτικά των συνεδρίων και στα διάφορα πανεπιστημιακά συγγράμματα. Τώρα, γιατί θα πρέπει να βάλουμε, εδώ κάνουμε και λίγο παρένθεση, έτσι ξεφεύγουμε και από την αυστηρή δομή, εν πάση περιπτώσει, της εισήγησης, για να πούμε και μερικά πράγματα ηρίστον παρόδο. Οπότε, γιατί εισάγουμε και την ιστορία, τη φιλοσοφία και τη φύση της επιστήμης εδώ? Πραγματικά έχει ξεκινήσει μια μεγάλη συζήτηση, ειδικά έχει ενταθεί την τελευταία δεκαετία του προηγουμένου αιώνα και συνεχίζεται. Υπάρχουν και ενώσεις και μερικά του συνέδρια με περιοδικά, κατά πόσο πρέπει να εντάσσουμε και για ποιο λόγο στοιχεία στη διδασκαλία μας από την ιστορία και τη φιλοσοφία της επιστήμης. Για παράδειγμα, από το δικό μου χώρο, από ό,τι ξέρω, υπάρχει το IHPST, δηλαδή International History, Philosophy, Science Teaching Group. Έχει και περιοδικό και κάνει και διεθνή συνέδρια. Μάλιστα, ένα από αυτά τα διεθνή συνέδρια έχει γίνει και στη Θεσσαλονίκη το 10, αν θυμάμαι καλά. Δεν ξέρω, εσείς, Κάλια, έχετε στα μαθηματικά? Ναι, και στα μαθηματικά τελευταία δεκαετία υπάρχει η Association Internationale de Didactique de Mathématiques et Histoire, η οποία και αυτή αντίστοιχα οργανώνει συνέδρια συστηματικά. Δηλαδή, εκτός τα καθαρά διδακτικής μαθηματικών, έχουμε και αυτά που άπτονται της ιστορίας. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, από την έρευνα αυτή θα πούμε μερικά τικ. Συμβάλλει στη μάθηση της επιστημονικής γνώσης, η ένταξη δηλαδή των στοιχείων από την ιστορία και τη φιλοσοφία στη διδασκαλία, προβάλλοντας την ιστορική εξέλιξη και τη φύση αυτής της γνώσης. Προκαλεί το ενδιαφέρον από ό,τι έχει αποδειχθεί, ας πούμε, των διδασκομένων, διότι τους δείχνει ότι είναι μια ανθρώπινη προσπάθεια. Πολλές φορές τους ενδιαφέρουν οι αντιπαραθέσεις, ξέρω, τα debate που έχουν γίνει στην ιστορία, για παράδειγμα, για την πληρότητα της κβαντομηχανικής, στο debate του Bohr με τον Einstein. Υπάρχουν επίσης ιστορικά ανέκδοτα ή διάφορα ιστορικά στοιχεία
που βλέπουμε για παράδειγμα εδώ, το πρώτο είναι το, αν ξέρετε, το γνωστό, ενδεικτικά τα έχουμε βέβαια αυτά, το μήλο του Νεύτωνα που πέφτει, μετά είναι ο Αρχιμίδης στην Πανιέρα, στο άλλο είναι η ιστορία του Σκακιού, για το οποίο ίσως τη δεύτερη φορά θα μας πει Κάλια κάτι σχετικά με αυτό, ένα φύλλο εργασίας, ένα παράδειγμα δηλαδή που μπορούμε να κάνουμε. Επίσης, αναδεικνύει το ρόλο της επιστήμης στην ανάπτυξη της κοινωνίας και στη λειτουργία της μέσα σε ένα ιστορικό πλαίσιο. Μπορούμε να αναφέρουμε για παράδειγμα το Φαραντέι που, ξέρω εγώ, τον ρώτησε ένας λόρδος όταν παρουσίαζε το πείραμα της επαγωγής τι είναι αυτό το πράγμα και είπε, ξέρεις άμα γεννηθεί ένα παιδί τι θα γίνει. Φανταζόμαστε και στηρίχθηκε βέβαια, όπως ξέρουμε, στο φαινόμενο της επαγωγής η παραγωγή του ηλεκτρικού ρεύματος και άλλαξε ο πολιτισμός μας. Επίσης, μας βοηθάει για εμάς τους εκπαιδευτικούς να κατανοήσουμε τις δυσκολίες τις ενοιολογικές των σπουδαστών. Γιατί υπάρχουν παραδείγματα ιστορικά, όπως εξελίχθηκε η έννοια ιστορικά, τις ανάλογες δυσκολίες συναντούν και τα παιδιά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, πριν φτάσουμε στην Αδράνεια, ο Αριστοτέλης έλεγε ότι το αίτιο της κίνησης είναι η δύναμη. Πριν φτάσουμε στην Αδράνεια. Αυτό το έχουν και τα παιδιά. Και ο πολλής κόσμος, θα μπορούσαμε να πούμε. Για να το κλείσουμε σιγά σιγά, θα κάνουμε δύο νήξεις εδώ μόνο, δηλαδή θα πούμε δύο βασικούς τρόπους, χοντρικούς ας πούμε, που θα μπορούσε να ενταχθεί μέσα στη διδασκαλία μας, να εντάσσονται μέσα στη διδασκαλία μας στοιχεία από την ιστορία ή τη φιλοσοφία. Εδώ για παράδειγμα έχουμε μια εικόνα από το βιβλίο του Γιάνγκ, πρέπει να είναι αυτό, αν θυμάμαι καλά, που διδασκόμαστε εδώ στη φυσική και να μας συγχωρέσετε, έτσι τα περισσότερα παραδείγματα καταλαβαίνετε θα είναι από τη φυσική και από τα μαθηματικά, επειδή εμείς εκεί έχουμε πρόσβαση. Ο καθένας μπορεί στη δικιά του επιστήμη να σκεφτεί το ανάλογο. Έχουμε λοιπόν για παράδειγμα εδώ που εξηγεί κανονικά την εξίσωση του Σρέντιγκερ κτλ. Αλλά έχει κάποια στοιχεία, έχει κάτι γύρω από τον Σρέντιγκερ και αν δείτε που ξεκινάει, έχει ένα ιστορικό ξεκίνημα κτλ. Πώς φτάσαμε εκεί. Δηλαδή, με άλλα λόγια, έχουμε μια κλασική διδασκαλία, έτσι. Δεν εμπλέκουμε τόσο μέσα στη διαδικασία την νοητική της κατανόησης στα ιστορικά στοιχεία, αλλά τα βάζουμε πρόσθετα για διαφόρους λόγους. Ή για να δώσουν σημασία σε κάτι, ή για να συνδέσουν με κάτι, ή να είναι ενδιαφέρον την ώρα του μαθήματος και να χαρούν, ας πούμε, κάπως, γιατί ξέρουμε ότι το ενδιαφέρον, εν πάση περιπτώσει, την ώρα του μαθήματος βοηθάει και στη μάθηση. Και υπάρχει και το δεύτερο που βλέπουμε εδώ. Εδώ βλέπουμε ότι το βιβλίο που... Αυτό είναι εκδόσεις, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ στην οθόνη, πανεπιστημιακές εκδόσεις, το MEP είναι το Χόρτον, εισαγωγή στις έννοιες και τις θεωρίες της φυσικής επιστήμης. Εδώ αν δούμε, το έχει εδώ, ήταν Μπαλντάς και Χριστοδουλίδης, εδώ από το Πολυτεχνείο είχαν επιστημονική επιμέλεια. Αν δούμε όλα τα περιεχόμενα εδώ, ξεκινάει από την αστρονομία στην αρχαία Ελλάδα, εννοείται το textbook, έτσι, της γενικής φυσικής. Πάει στην ηλιοκεντρική θεωρία, μιλάει λίγο για τη φύση της επιστημονικής θεωρίας, τον Κέπλερ, η ζωή του Κέπλερ, μιλάει για την εποχή του Γαλιλαίου, μπαίνει στον Καρτέσιο σιγά σιγά και πάει στην περιγραφή της κίνησης. Δηλαδή έχουμε μια διδασκαλία που βασίζεται, ξεκινάει από αυτά. Δηλαδή ακολουθεί την ιστορική εξέλιξη του θέματος και προσδιορίζονται τα κρίσιμα βήματα ή ιδέες κλειδιά. Για να το κλείσουμε εδώ, μια τέτοια διδασκαλία που βασίζεται σε ιστορικές πηγές και με φιλοσοφικά στοιχεία μπορεί να είναι μια απλή μεμονωμένη διδασκαλία, δηλαδή κάποιος να σχεδιάσει ένα μάθημα, ίσως στην επόμενη, την επόμενη φορά μπορεί να μας δείξει Κάλια δηλαδή στην επόμενη, ενώ όχι σήμερα, της Τρίτης, μπορεί να μας δείξει κάποιο φύλλο εργασίας σχετικά με μια μεμονωμένη διδασκαλία. Μπορεί να είναι μια διδακτική ακολουθία, να σχεδιάσει κάποιος ένα μάθημα για να διδάξει, ας πούμε, τις μηχανές ή ένα μόνο πράγμα, τους μοχλούς. Ή να είναι ένα πρόγραμμα μαθήματος, όπως το προηγούμενο που είδαμε. Και τελειώνοντας με το τρίτο τώρα, με την τρίτη την ιστόσα για τις επιστημονικές διαδικασίες και πρακτικές, η κάθε επιστήμη, εκτός από θεωρία, έχει και διάφορες διαδικασίες.
και θεωρούμε ότι είναι βασικός στόχος, δηλαδή στην εκπαίδευση, θεωρείται η άσκηση των σπουδαστών σε αυτές τις διαδικασίες. Ενδεικτικά αναφέρουμε εδώ την παρατήρηση, την ταξινόμηση, τη διατύπωση μαθηματικών σχέσεων, μετρήσεις, πειράματα, διατύπωση προβλέψεων και υποθέσεων, ερμηνεία δεδομένων, αναγνώριση και έλεγχος μεταβλητών, πολύ σημαντικό, εξαγωγή συμπερασμάτων, επικοινωνία. Εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση, λόγω του μαθήματός μου, θα είχε αξία, επειδή αυτούς που διδάσκω, εδώ είναι οι ενδυνάμοι, ας πούμε, εκπαιδευτικοί που θα πάνε αύριο να διδάξουν φυσική στο Λύκειο. Και θα ήταν χρήσιμο, που δεν το έκανα δυστυχώς, κατά καιρούς, να έχω μαζέψει αυτά που μου γράφουν οι φοιτητές και να τα δίνω στους διδάσκοντες εδώ του αντιστοίχου αντικειμένου, για να ίσως θα τους βοηθούσε στην διαδικασία ή στη διδασκαλία. Το τελευταίο που θυμάμαι τώρα, επειδή έγινε τώρα πριν από λίγες μέρες, τους είχα βάλει να γράψουν ένα κομμάτι φύλου εργασίας για την αναγνώριση και έλεγχο μεταβλητών στο ΕΚΡΕΜΕΣ. Εντάξει, ήξεραν τη διαδικασία, ότι θα αλλάξω μήκη, θα πάρω ένα μήκος, θα πάρω ένα άλλο μήκος, ας πούμε. Τα παιδιά με ένα χρονόμετρο κάνει 10 ταλαντώσεις, αλλά το περίεργο ήταν ότι μου βάζαν μήκος, ας πούμε, 5 cm, 10, δηλαδή δεν ξέρω, θα μπορούσε να γίνει αυτό στην πραγματικότητα στην τάξη. 5 cm μήκος στο ΕΚΡΕΜΕΣ. Δεν χάθηκε ο κόσμος να βάζανε ένα μέτρο, θα υπήρχε πρόβλημα. Το δεύτερο, πάμε τώρα στη δεύτερη συνιστόσα, που είναι το πλαίσιο. Το πλαίσιο είναι σε ποιους διδάσκουμε, σε ποιο ίδρυμα, σε ποιο χώρο, το σύστημα εκπαίδευσης που μπαίνουν με πανελλαδικές εδώ κτλ. Ή για παράδειγμα, έχω διερωτηθεί ο ίδιος, επειδή κάποια στιγμή συμμετείχα και στη διδακτική των φυσικών επιστημών στο παιδαγωγικό τμήμα του ΕΚΠΑ και τη διδακτική της φυσικής στη ΣΕΝΔΕ. Θα αξιολογήσω με τον ίδιο τρόπο, θα χρησιμοποιήσω τα ίδια παραδείγματα. Αφού οι μεν θα διδάξουν στο δημοτικό, οι άλλοι υποτίθεται θα διδάξουν στο Λύκειο, το επίπεδο που ξέρουν στη φυσική στο ένα είναι διαφορετικό από ό,τι στο άλλο και ούτω καθεξής. Αντίστοιχα παραδείγματα μπορεί να μας πει και η Κάλια. Πες μου ένα παράδειγμα εδώ από ό,τι έχει ετοιμάσει. Η αντίστοιχη ερώτηση για τα μαθηματικά μας είναι αν διδάσκουμε με τον ίδιο τρόπο τη γραμμική άλγευρα στο πρώτο έτος εδώ της σχολής του Πολυτεχνείου. Από τη μία στο τμήμα των πολιτικών και από την άλλη στο τμήμα στη σχολή των ηλεκτρολόγων. Υπάρχει διαφοροποίηση αντικειμενικά. Ας πάρω παράδειγμα στο πρώτο έτος τα γραμμικά συστήματα, την εισαγωγή στα γραμμικά συστήματα τα οποία διδάσκουμε. Πολύ απλά οι εφαρμογές, ξεκινώντας την εισαγωγή στα γραμμικά συστήματα, στους δε πολιτικούς μπορεί να δοθεί ένα πρόβλημα, ένα ρεαλιστικό, όπως τα λέγαμε, πρόβλημα, όπου οριοθετεί την κίνηση στους δρόμους, το οποίο το μοντελοποιούμε με γραμμικές εξισώσεις, φτάνουμε σε ένα γραμμικό σύστημα και το λύνουμε με τις μεθόδους που τους διδάσκουμε στη γραμμική άλγευρα. Αντίστοιχα, στους ηλεκτρολόγους θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα, το οποίο πάλι μοντελοποιείται με γραμμικές εξισώσεις και το λύνουμε με τον Gauss, με την απαλυφή του Gauss. Άρα δηλαδή, ανάλογα με τον πληθυσμό στον οποίο διδάσκεις, μπορείς να βρεις τις αντίστοιχες εφαρμογές για τους λόγους να δίνεις άλλα κίνητρα, να δείχνεις ότι υπάρχουν εφαρμογές στο δικό τους τομέα. Και το ενδιαφέρον και τα κίνητρα αυξάνονται. Πάμε και στο τρίτο, να αναφέρουμε ενδεικτικά κάποια πράγματα από την παιδαγωγική γνώση, γιατί περισσότερο τώρα συμμετείχαμε και στα μαθήματα αυτά που ήταν πολύ ωραία από την Τρίτη. Έχουμε δει κάποια πράγματα που θα μπορούσε να περιλαμβάνεται μέσα στην παιδαγωγική γνώση. Το πώς μαθαίνει ο άνθρωπος, τύπη νοημοσύνης, ρόλος προϋπάρχουσας γνώσης, διδακτικές μέθοδοι, διδακτικές προσεγγίσεις, παραδείγματος χάρη inquiry-based learning, διδακτικά μοντέλα, το 5E που λένε, διάφορα διδακτικά εργαλεία, ενοιολογικοί χάρτες, αναλογίες, μοντέλα, αναπαραστάσεις. Αυτά που τα έχουμε έντονα, φαίνονται έντονα επειδή θα συζητηθούν στο δεύτερο μέρος. Γνώση των διαφόρων μορφών αξιολόγησης, γνώση των πηγών, έτσι, από τις τεχνολογίες πληροφορίας, επικοινωνίας, πώς μπορούμε να βοηθηθούμε
Για περιοδικά υπάρχουν διδακτικές, αποθητήρια υλικού, το φωτόδεντρο κτλ. Για να επιλέγουμε δραστηριότητες. Πώς αξιοποιούμε τις άτυπες πηγές μάθησης. Εδώ υπάρχουν και συνέδρια ολόκληρα. Πώς πάμε στο μουσείο, πώς εκπαιδεύουμε στο μουσείο. Γνώση του προγράμματος σπουδών, σκοπή, στόχοι, μαθησιακά αποτελέσματα που ξεκαθαρίζονταν και πολύ ωραία στο μάθημα που παρακολουθήσαμε από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Αυτά λοιπόν συμπεριλαμβάνονται μέσα στην παιδαγωγική γνώση. Τώρα εμείς από αυτά θα αναφερθούμε σε 2-3 πράγματα και σήμερα στα 2 πρώτα κυρίως. Να δούμε λοιπόν το ρόλο της προϋπάρχουσας γνώσης στη μάθηση και στη διδασκαλία. Ο Άουσμπεργκ μας λέει ότι ο πιο σημαντικός παράγοντας που επηρεάζει τη γνώση του μαθητή είναι αυτό που ήδη γνωρίζει. Επίσης, στο ωραίο βιβλίο που μας το σύστησε η κυρία Πανταζίδου και βέβαια έτυχε να το ξέρουμε, αλλά δώσαμε μεγαλύτερη προσοχή επειδή μας είπε ότι είναι το ένα και μοναδικό και έχει πράγματι πολύ δίκιο, βρήκαμε ότι η προϋπάρχουσα γνώση μπορεί να βοηθήσει ή να εμποδίσει τη μάθηση. Και με βάση αυτό κάπως οργανώσαμε και τα σχετικά με την προϋπάρχουσα γνώση, με τη δομή που θα έχει αυτό το βιβλίο. Με λίγα λόγια, ας πούμε συμπερασματικά, αρχίζοντας ανάποδα από το συμπέρασμα, μπορούμε να πούμε ότι οι σπουδαστές μαθαίνουν πιο εύκολα όταν μπορούν να συνδέσουν αυτό που μαθαίνουν με αυτό που ήδη γνωρίζουν. Εμείς οι διδάσκοντες δεν πρέπει να υποθέτουμε ότι οι σπουδαστές αυτομάτως θα ανασύρουν αυτή την προϋπάρχουσα γνώση για να τοποθετήσουν πάνω τη νέα και ως εκπαιδευτικοί θα πρέπει σκόπιμα και έντονα να ενεργοποιούμε αυτές τις προϋπάρχουσες γνώσεις για να τους βοηθήσουμε να εισάγουν τη νέα γνώση. Πώς να ενεργοποιούμε την προϋπάρχουσα γνώση. Θα πούμε 2-3 κουβέντες, αν έχετε και εσείς μπορείτε να πείτε διάφορα δικά σας παραδείγματα. Καταρχήν, ρητή σύνδεση του νέου υλικού με γνώση από τα προηγούμενα μαθήματα. Να γίνεται δηλαδή ρητή σύνδεση. Να μην θεωρούμε ξεκινώντας το μάθημα ότι το ξέρουν, ας πούμε, χωρίς ρητά να το έχουμε τονίσει. Να χρησιμοποιούμε παραδείγματα, αν είναι δυνατόν, από την καθημερινή ζωή, γιατί αφού είναι παραδείγματα από την καθημερινή ζωή, είναι στην προϋπάρχουσα γνώση. Και επίσης τις ασκήσεις, ερωτήσεις, εργασίες που απαιτούν συλλογισμό με βάση τη σχετική προϋπάρχουσα γνώση να το τονίζουμε. Δηλαδή στην ερώτηση μπορεί να λέμε απαντήστε με βάση το τάδε θεώρημα, ξέρω εγώ, αυτό το ερώτημα. Η προϋπάρχουσα λοιπόν γνώση μπορεί να βοηθήσει τους σπουδαστές να ενσωματώσουν νέες πληροφορίες. Εδώ έχουμε μια έρευνα που είδαμε σε 144 σπουδαστές νομίζω, παρουσιάσανε άγνωστα γεγονότα για γνωστά άτομα και επίσης σε ένα άλλο μέρος των σπουδαστών, σε άλλη ομάδα σπουδαστών, τους παρουσιάσανε τα ίδια γεγονότα για κάποια άγνωστα άτομα. Και είδαν ότι στη μνήμη τους, επειδή αυτό ήταν σε σχέση με τη μνήμη, τι μπορούν να ανασύρουν μελλοντικά, είδαν ότι ευκολότερα ανασύρουν τα γεγονότα αυτά που αναφέρονταν σε γνωστά άτομα. Δηλαδή εντάχθηκαν σε κάτι που είχαν ήδη στο μυαλό τους. Οπότε η Κάλια τώρα θα ξεκινήσει για την προϋπάρχουσα γνώση, αν είναι εμπόδιο και τις περιπτώσεις που έχουμε. Λοιπόν, για την ώρα είδαμε ένα παράδειγμα στο οποίο η προϋπάρχουσα γνώση ήταν βοήθεια για να συγκρατήσουν οι σπουδαστές κάποια γεγονότα, γιατί ίσως οικειοποιήθηκαν αυτά τα γεγονότα όταν τους αναφέραμε ότι σχετίζονται με γνωστά τους πρόσωπα, άρα και η οικειοποίηση της γνώσης βοηθάει στο να αφομοιώσουμε κάτι. Η πρώτη περίπτωση τώρα που θα δούμε είναι της ανεπαρκούς προϋπάρχουσας γνώσης. Τι σημαίνει ανεπαρκής προϋπάρχουσα γνώση? Ή να είναι διδασκόμενη, να έχει διδαχθεί αλλά όχι πλήρως, ή να έχει διδαχθεί και να μην έχει αφομοιωθεί.
Τι κάνουμε τότε και πώς προχωράμε. Θα σας δώσουμε ένα παράδειγμα τώρα σχετικά με... Για να δούμε τώρα. Γιατί δεν μπορώ. Να, το ήρθε, εντάξει. Λοιπόν, παράδειγμα διδασκμένης γνώσης, η οποία δεν διδάχθηκε πλήρως. Θα σας αναφέρω κάτι από τη διδασκαλία των μαθηματικών στο πρώτο έτος, όπου συναντάμε εμείς την έννοια της ορίζουσας. Την έχουμε προγραμματίσει για το πρώτο εξάμηνο, στη γραμμική και στους πολιτικούς και στους ηλεκτρολόγους, σε όλα τα τμήματα, σε όλες τις σχολές, αλλά πολλές φορές έρχεται η διδασκαλία της μηχανικής, η οποία τρέχει για να κάνει ασκήσεις και να το εφαρμόσει πρακτικά, και φτάνουμε στο αμφιθέατρο έτσι ώστε να είναι διδαγμένοι, εφαρμοσμένοι και διδαγμένοι από τους καθηγητές της μηχανικής, άρα να έχουμε μια δυσκολία στο να μπορέσουμε να επεκτείνουμε αυτή τη γνώση και να τους δείξουμε τι πραγματικά είναι η ορίζουσα. Ένα άλλο σημείο, πάλι στη γραμμική άλγευρα, είναι η διδασκαλία του πίνακα ως γραμμική απεικόνηση. Στο πρώτο έτος, συνήθως το πρώτο εξάμηνο το κάνουμε, αν δεν προφταίνουμε να το κάνουμε, ίσως το χρειάζονται κάποιοι διδάσκοντες στο δεύτερο εξάμηνο, και σε αυτή την περίπτωση, εδώ που λέμε τι κάνουμε, πώς προχωράμε, το πιο βασικό είναι βασικά οι συνεννοήσεις με τον διδάσκοντα, διότι δηλαδή, μας έχουν πάρει και τηλέφωνο να ρωτήσουμε τι έχετε κάνει σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή αν καταφέρατε να φέρετε εις πέρα τον πίνακα ως γραμμική απεικόνηση ή όχι. Λοιπόν, αυτό το τύπου η ανεπαρκής προϋπάρχουσα γνώση θα πρέπει να συζητηθεί με τους συναδέλφους, είτε αυτούς που έτρεξαν και τη διδάξανε ή αυτούς που θα τη διδάξουν. Μπορεί να γίνει με μια διαγνωστική αξιολόγηση μέσα ακόμα και στο αμφιθέατρο, είτε προφορικά είτε γραπτά, τι γνωρίζετε ας πούμε για την ορίζουσα, να καταλάβουμε αν έχει ήδη διδαχθεί, και να προβλέψουμε, να εξηγήσουμε με βάση την προϋπάρχουσα γνώση. Αυτές όλες οι δυνατότητες θα μας βοηθήσουν να προβλέψουμε και να σχεδιάσουμε καλύτερα τη διδασκαλία μας μέσα στον χρόνο που έχουμε για να καλύψουμε αυτή την προϋπάρχουσα γνώση, αν δεν έχει διδαχθεί ή αν έχει διδαχθεί ελλιπώς. Λοιπόν, τώρα η δεύτερη περίπτωση είναι δικιά σου. Ναι, θα ξεκινήσω τη δεύτερη. Το πρώτο, επειδή είναι από φυσική το παράδειγμα γι' αυτό, να υπάρχει κάποια γνώση που εν μέρει να είναι σωστή, αλλά να είναι λάθος όταν μεταφερθεί σε διαφορετικό πλαίσιο. Και αναφέρω για το παράδειγμα του πυκνωτή, γιατί το βλέπω εδώ που κάνουν τα εργαστήρια. Έχουμε εδώ τον πυκνωτή που τροφοδοτείται απάνω με ένα τροφοδοτικό. Οι μαθητές, οι φοιτητές δηλαδή, έρχονται εκεί, υποτίθεται έχουν διαβάσει τη θεωρία και έρχονται στο εργαστήριο, τους εξετάζουμε και μετά να προχωρήσουμε να κάνουμε την άσκηση. Κάνω εδώ μια παρένθεση. Από τα μαθηματικά ξέρουμε υπάρχει τα αντίστροφα ποσά που λέμε. Έτσι, όταν ελαττώνουμε το ζ, αυξάνεται το άλλο, το ψ για παράδειγμα. Οπότε όταν έρχονται τα παιδιά, τους ρωτάω εγώ, ας πούμε, η χωρητικότητα, αν ξέρουν τι γράφουμε στον πίνακα, τους γράφω τη σχέση σε ίσον του προς β. Δηλαδή η χωρητικότητα φορτίο προς τάση. Τους ρωτάω, αν γυρίσετε το τροφοδοτικό τώρα και μικρύνει η τάση για παράδειγμα, άμα τη μειώσετε, τι θα συμβεί στη χωρητικότητα? Οι περισσότεροι μου λένε θα μεγαλώσει η χωρητικότητα. Δηλαδή δεν μεταφέρουν, ας πούμε, τα αντίστροφα ποσά στο μυαλό τους στη χωρητικότητα. Ενώ όπως ξέρουμε η χωρητικότητα είναι χαρακτηριστικό μέγεθος του πυκνωτή και εξαρτάται από τα χαρακτηριστικά του, και αν αλλάξει την τάση θα αλλάξει και το φορτίο στη χωρητικότητα να είναι σταθερή. Το επόμενο παράδειγμα νομίζω θα μας το πει η Κάλια, είναι από τα μαθηματικά. Τώρα εδώ βλέπουμε, θέλουμε ένα να σας το δείξουμε. Λοιπόν, στα μαθηματικά κάτι το οποίο ξεκινάει από τη μικρή ηλικία και το οποίο είναι ένα εμπόδιο στη διδασκαλία και το βλέπουμε μέχρι πρωτοετής φοιτητές, είναι η έννοια του μηδενός. Εδώ σας έχω 4 διαφορετικές οπτικές, μάλλον πεδία στα οποία δουλεύουμε με το μηδέν.
Το 0 ως φυσικός αριθμός τα πρώτα χρόνια αντιστοιχεί σε αυτό που λέμε τίποτα, είναι σε εισαγωγικά, διότι από την προσχολική ηλικία, όταν πάμε να δώσουμε την έννοια του πληθυκού αριθμού, συνήθως έχουμε ένα κουτί όπου μέσα υπάρχουν κάποια αντικείμενα και τους λέμε έχουμε 2 στοιχεία, 3 στοιχεία, 4 καραμέλες ας πούμε. Και όταν το κουτί είναι άδειο, λέμε εδώ τίποτα, άρα έχουμε 0 καραμέλες. Αυτό το τίποτα λοιπόν, το οποίο λόγω της σύνδεσης με το λεκτικό το τίποτα στη γλώσσα την ελληνική, είναι το 0 για τους μαθητές στο δημοτικό, στην προσχολική. Στη συνέχεια, όταν φτάνουμε λίγο στις αλγεβρικές δομές, πρόσθεση, πολλαπλασιασμό, το 0 αρχίζει να αποκτά μία δύναμη, μία εξουσία. Όταν είναι στην πρόσθεση αρχικά, δεν επηρεάζει, γιατί είναι ουδέτερο στοιχείο, δεν αλλάζει όταν έρχομαι και μπαίνω στην πρόσθεση. Όταν έρθω όμως στον πολλαπλασιασμό, αποκτώ φοβερή εξουσία και εξουδετερώνω τα πάντα. Εκεί με λένε κιόλας απορροφητικό στοιχείο. Αλλάζει τώρα σιγά σιγά η ταυτότητά του. Στην εκθετική συνάρτηση τα μετατρέπω όλα σε μονάδα, εκτός από τον εαυτό μου. Πίνακα, στη γραμμική άλγεβρα, πολλές φορές βλέπουμε όταν έχουμε μηδενικές γραμμές, πολλά παιδιά, πολλοί σπουδαστές, να διαγράφουν αυτή τη μηδενική γραμμή σαν να είναι ασήμαντη. Λοιπόν, αυτό ήταν μάλιστα και ένα έβριμα που είχα κάνει από την έρευνα στο διδακτορικό με τους Γάλλους, αλλά το συναντούμε πολύ συχνά και εδώ. Δηλαδή, είναι διαχρονικό και παγκόσμιο. Η μηδενική γραμμή δεν χρειάζεται, τη σβήνουμε. Αυτό όμως, ουσιαστικά κατεβάζουμε τη διάσταση του χώρου. Κινούμαστε σε έναν χώρο μικρότερης διάστασης, το οποίο, δηλαδή να είμαι στο R3, στις 3 διαστάσεις, και να τοποθετούμε στο επίπεδο. Κάνω ένα περιορισμό. Άρα βλέπετε ότι αυτή η έννοια του τίποτα συνεχίζει να μας ακολουθεί για πολλά χρόνια. Είναι ένα διδακτικό εμπόδιο, όπως λέμε, μια ακατάλληλη προϋπάρξουσα γνώση που πρέπει να την αντιμετωπίσουμε στην πορεία με τους σπουδαστές μας. Συνεχίζουμε. Για να δούμε τώρα πώς, γιατί είχαμε ένα θεματάκι στις κινήσεις. Ωραία. Να δούμε τώρα τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, να το αντιμετωπίσουμε. Κάποια στοιχεία που βρήκαμε από την έρευνα είναι ότι πρέπει έντονα και ρητά να επισημαίνουμε κατά την ώρα του μαθήματος τους όρους αυτούς που δημιουργούν αυτά τα προβλήματα ή το πλαίσιο. Παραδείγματος χάρη ότι η χωρητικότητα ορίζεται μεν έτσι, αλλά είναι σταθερό μέγεθος και δεν εξαρτάται από αυτά. Πρέπει να τονίζεται και να επισημαίνεται ρητά. Επίσης, να βρίσκουμε παραδείγματα, δεν έχω τώρα εδώ πρόχειρο, που εφαρμόζονται στην ακατάλληλη γνώση, ποιες κακές συνέπειες που δεν μας αρέσουν θα έχουν. Επίσης, να προσέχουμε, αυτό δεν ξέρω τώρα, ίσως άμα είχαμε συζητήσει με περισσότερους και από άλλες σχολές, να βρίσκαμε τέτοια παραδείγματα, δηλαδή συμβάσεις που μπορεί στο ένα, ξέρω εγώ, τη γωνία, αλλιώς να την εννοούν η μένα, αλλιώς να την εννοούν η δε. Πρέπει λοιπόν να γίνεται στο κάθε συγκεκριμένο μάθημα, από ό,τι βλέπουμε από την έρευνα, συγκεκριμένες, δηλαδή να συζητιόνται συγκεκριμένες συμβάσεις και πώς διαφοροποιούνται από τους άλλους κλάδους που πιθανόν να υπάρχουν. Επίσης, ένα σημαντικό παράγοντα που τονίζεται και στο βιβλίο αυτό που σας ανέφερα προηγουμένως, είναι πρέπει να προσέχουμε στη χρήση αναλογικών και μοντέλων. Πού είναι τα όρια ισχύως τους. Επειδή αυτό είναι καλό θέμα και ενδιαφέρον, σκεφτήκαμε να το συζητήσουμε την επόμενη φορά, δηλαδή να πούμε αναλογίες και μοντέλα την επόμενη στο επόμενο, να συζητήσουμε πάνω σε αναλογίες και μοντέλα. Τα όρια ισχύως τους κτλ. Και πάμε τώρα στην τρίτη περίπτωση που οι ιδέες δεν είναι και σωστές. Γιατί είπαμε στην πρώτη περίπτωση που να ήταν ημιτελείς, στη δεύτερη να ήταν μεν σωστές αλλά στο άλλο πλαίσιο να ήταν λανθασμένες. Και τώρα υπάρχουν και κάποιες εναλλακτικές ιδέες όπως το μεταφράζουμε εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχει το alternative conceptions, misconceptions, σκέτο ideas. Υπάρχουν γι' αυτό πολλοί όροι, ας πούμε. Εν πάση περιπτώσει, ας προχωρήσουμε λίγο πιο γρήγορα να δούμε το παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε όλοι, υπάρχει αυτή η ιδέα, το βαρύτερο πέφτει γρηγορότερα, μια από τις κλασικές εναλλακτικές ιδέες.
Αν πάτε στα μικρά παιδιά και τους πείτε, ξέρω εγώ, θα βάλουμε ένα μπουκάλι νερό με λίγο νερό μέσα και γεμάτο και τα αφήσω, ποιο θα φτάσει πρώτο κάτω, όλα θα λένε, ας πούμε, ότι θα φτάσει το βαρύτερο. Οι φοιτητές που έρχονται, ας πούμε, έχουν ακούσει ή κάπως το έχουν μάθει στο σχολείο ότι πέφτουν ταυτόχρονα το βαρύ και το ελαφρό άμα δεν υπάρχει αντίσταση αέρα. Δηλαδή, άμα τους ρωτήσω στους φοιτητές που έρχονται στο εργαστήριο, παιδιά, ποιο θα πέσει το βαρύτερο, σου λέει άμα δεν υπάρχει αντίσταση αέρα θα πέσουν ταυτόχρονα. Το πρόβλημα είναι όμως ότι η ιδέα υπάρχει μέσα τους. Απλώς το λένε δηλωτικά. Γιατί όταν έρχονται στο εργαστήριο και τους κάνουμε με την αεροτράπεζα εδώ που κινείται ένα καρότσι, αυτό το μαύρο δεξιά είναι ένα καρότσι. Και εκείνο που είναι σαν ασημί εκεί χρυσαφί, μάλλον σαν χαλκός, το χάλκινο, μπορούμε να προσθέτουμε και από εδώ και από εκεί συμμετρικά βέβαια βαράκια και από την άλλη μεριά και το κάνουμε πιο βαρύ, πιο ελαφρύ. Έχουμε δουλέψει λοιπόν πρώτα, βλέπουμε ότι οι τριβές είναι αμεληταίες, φτιάχνουμε ένα μικρό κυκλημένο επίπεδο, δηλαδή τους αλλάζω το πλαίσιο και τους ρωτάμε πόσο χρόνο, ο χρόνος αν βαρύνει τώρα το καρότσι. Περνάει πρώτα, μετράνε το χρόνο κίνησης μεταξύ των δύο φωτοπυλών. Τους λέω τώρα, άμα θα βάλω βαρύδια πάνω, τι προβλέπεις να γίνει? Λένε όλοι ότι θα πάει γρηγορότερα, ότι ο χρόνος θα είναι μικρότερος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η εναλλακτική ιδέα συνεχίζει να υπάρχει μέσα τους. Παρόλο που δηλωτικά λένε ότι το βαρύτερο πέφτει το ίδιο, αν δεν έχω αντίσταση αέρα είναι το ίδιο πράγμα. Πώς το αντιμετωπίζω τώρα εδώ αυτή την εναλλακτική ιδέα? Ένα εργαλείο που έχουμε, τουλάχιστον εμείς εδώ στη φυσική, σε κάποιες παρόμοιες επιστήμες, σε μηχανική, δεν ξέρω κτλ., είναι η γνωστική σύγκρουση που μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή αυτό που τους κάνω εγώ, τους βάζω μετά και μετράνε και μάλιστα εκπλήσονται και πολλές φορές επειδή υπάρχει το πειραματικό σφάλμα του ενός χιλιοστού του δευτερολέπτου, ας πούμε, καμιά φορά μπορεί το βαρύτερο να πάει και αργότερα και τρελαίνονται εντελώς. Δηλαδή να έρθει αντιμέτωπος όχι με τις απόψεις των άλλων, αλλά να διαψεύδει τις δικές του απόψεις αυτό που βλέπει. Λέγεται γνωστική σύγκρουση και επίσης ενεργοποιώ την προϋπάρχουσα γνώση. Μετά τους λέω, ρε παιδιά, για καθίστε, ας πούμε, βρέστε όταν ένα σώμα κατεβαίνει σε κυκλημένο επίπεδο την επιτάχυνση, ας πούμε, όταν δεν υπάρχουν τριβές. Το βρίσκουν πολύ γρήγορο ότι η επιτάχυνση είναι η ίδια, αλλά έπρεπε να κινηθούν με τον ίδιο τρόπο. Ας πούμε δύο πράγματα για τις εναλλακτικές ιδέες, μιας και το πιάσαμε, μπορεί να είναι γνωστά σε κάποιους. Τέλος πάντων, για να είναι ολοκληρωμένη η παρουσίαση, οι εναλλακτικές ιδέες είναι κάποιες νοητικές κατασκευές που δομούν οι άνθρωποι προκειμένου να ερμηνεύσουν τα φυσικά φαινόμενα. Δηλαδή είναι η δικιά τους επιστήμη κατά κάποιο τρόπο. Γι' αυτό και πολλοί λένε να μην τις λέμε λανθασμένες ιδέες και τις λέμε εναλλακτικές. Αυτές μπορούν να οφείλονται στην άμπηση εμπειρία από το φυσικό κόσμο. Αυτό εδώ το κάνω εγώ και το κάναμε και στο παιδαγωγικό πολύ, αλλά το κάνω και στους φοιτητές εδώ, καμιά φορά, άμα έχω το ψυγείο κοντά. Παίρνω δύο παγάκια, μάλινο ύφασμα και αλουμίνιο. Τυλίγω το παγάκι στο αλουμίνιο και τυλίγω και στο μάλινο ύφασμα. Και τους λέω πού θα λιώσει πρώτα το παγάκι. Οι περισσότεροι μου λένε ότι θα λιώσει, ας πούμε, στο μάλινο ύφασμα. Επειδή υπάρχει η ιδέα, η εμπειρία δηλαδή, ότι το μάλινο με ζεσταίνει, ας πούμε. Θεωρούν ότι παράγει θερμότητα το μάλινο, ας πούμε. Και όχι ότι έχει καλύτερη μόνωση. Και καταλαβαίνετε βέβαια την έκπληξή τους όταν βλέπουν απείραυτο το παγάκι στο μάλινο και έχει λιώσει στο αλουμινόχαρτο. Επίσης, από τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, και είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος της γλώσσας. Όπως λέμε, δεν λέμε, ας πούμε, στην καθημερινή γλώσσα κατανάλωσα τόση ηλεκτρική ενέργεια, λέμε κατανάλωσα ρεύμα. Οπότε τουλάχιστον τα μικρότερα παιδιά, άμα βάλεις δύο λάμπες στη σειρά και τους πεις ποια θα φωτίσει εντονότερα, σου λέει σε αυτή που πάει το ρεύμα πρώτα φωτίζει εντονότερα, επειδή θα καταναλωθεί το ρεύμα. Ή υπάρχουν εκφράσεις που έχουν οντότητες που δεν υπάρχουν στη φυσική. Λέει το κρύο μπαίνει από το παράθυρο, ας πούμε. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, αυτή η έκφραση δεν χρειάζεται να την αναλύσω. Την καταλαβαίνουμε όλοι. Ότι δημιουργεί δηλαδή ένα καινούριο φυσικό μέγεθος, ένα μέγεθος στο μυαλό τους που δεν υπάρχει φυσικό, την κρυότητα, το κρύο. Οπότε αυτές όμως οι αντιλήψεις ενσωματώνονται σε ενοιολογικές δομές και έχουν μια λογική για αυτούς ή συνεπή κατανόηση του κόσμου, γι' αυτό και αλλάζουν δύσκολα. Είδατε, όπως σας είπα στο προηγούμενο παράδειγμα, ήρθε στο πανεπιστήμιο και ακόμα νομίζω ότι θα πάει γρηγορότερα το βαρύτερο, ας πούμε. Οι εναλλακτικές ιδέες λοιπόν είναι κυρίως βιωματικές, χαρακτηρίζονται από μια παγκοσμιότητα. Πολλή δουλειά σε αυτό έχει κάνει η Βοσνιάδου, θα την αναφέρει νομίζω και η Κάλια παρακάτω. Έχει παγκοσμιότητα με την έννοια ότι ας πούμε για τη γη
το σχήμα της γης έχουν τις ίδιες απόψεις τα παιδιά της Αφρικής με τα παιδιά της Σουηδίας. Παρουσιάζουν ομοιότητες με τις ιδέες που καταγράφτηκαν στην ιστορία της επιστήμης. Αυτές σας ανέφερα προηγουμένως ένα παράδειγμα με τον Αριστοτέλη, έτσι, τη δυσκολία να περάσουμε από το αίτιο της κίνησης δύναμης στην αδράνεια. Είναι υποσυνείδητες, καμιά φορά δεν ξέρουν γιατί λένε το βαρύτερο πέφτει γρηγορότερα από την εμπειρία του. Για αυτούς ερμηνεύει σε ικανοποιητικό βαθμό την πραγματικότητα και οπότε δεν είναι πρόθυμοι να τις αλλάξουν ή να τις εγκαταλείψουν εύκολα. Οπωσδήποτε υπάρχει πάρα πολλή βιβλιογραφία γύρω στη δεκαετία του 80, ασχολούνταν μόνο με αυτό, δηλαδή οι ιδέες των παιδιών για τη θερμότητα, οι ιδέες των παιδιών για εκείνο, οι ιδέες των παιδιών για τα άλλο, ας πούμε. Άρα κάποιος από εμάς που τις χρειάζεται μπορεί να τις βρει στη βιβλιογραφία. Υπάρχει τεράστια, δηλαδή γουγκλάρετε, ας πούμε, misconceptions ή alternative conceptions, να σας βγάλει. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε, να γίνει μια ερώτηση, να συμπληρώσουν ένα ερωτηματολόγιο, να κάνουν κάποια αφίσα, να τους δώσουμε κάποιες έννοιες σκόρπιες, να τις οργανώσουν σε ένα ενοιολογικό χάρτη. Παρένθεση εδώ τους ενοιολογικούς χάρτες, θα πούμε 2 κουβέντες στην επόμενη φορά, στο δεύτερο μέρος. Μπορεί να ταξινομήσει, να τους δώσουμε να ταξινομήσουν αντικείμενα, καλούς, κακούς αγωγούς κτλ. Νοητικά πειράματα, τι θα συμβεί αν είναι πολύ σημαντικό. Τέλος πάντων, εδώ έχω και μια ευαισθησία γιατί έχω κάνει το διδακτορικό μου σε αυτά. Τι θα συμβεί, ξέρω εγώ, από την κορυφή των Ιμαλαίων. Έχουμε ένα κανόνι που ρίχνει οριζόντια ένα βλήμα με ένα αυξανόμενη ταχύτητα, το κανόνι των Εύτωνα. Και αυτά υπάρχουν χιλιάδες. Ξέρετε, έχετε ακούσει ειδικά για τη σχετικότητα και την παντομηχανική, το τρένο του Αϊνστάιν, η γάτα του Σρέντιγκερ και ούτω καθεξής. Επίσης, να κάνουν μια πρόβλεψη και να δώσουν εξήγηση στην πρόβλεψή τους, προκειμένου να βρούμε τις εναλλακτικές ιδέες. Δηλαδή, το συμπέρασμα είναι, ξεκινώντας το μάθημα, πρέπει να έχουμε οργανώσει τις ιδέες που έχουν τα παιδιά για αυτό που πρόκειται να διδάξουν. Επιτυγχάνεται εύκολα η αλλαγή αυτή? Είπαμε όχι, διότι είναι η δικιά τους επιστήμη. Για να συμβεί λοιπόν αλλαγή, πρέπει να σχεδιάζουμε έργα τα οποία πρώτον να τους δείξουμε να αναγνωρίσουν ότι υπάρχουν δεδομένα που δεν μπορούν να εξηγηθούν με τη δικιά τους άποψη. Να αποδέχονται ότι οι προβλέψεις τους είναι μη ικανοποιητικές, να συνειδητοποιήσουν ότι η προτινόμενη εξήγηση από τη νέα θεωρία που θα εισάγουμε ή από αυτό που θα διδάξουμε είναι κατανοητό, λειτουργικό και παραγωγικό, να μην είναι κάτι που δεν το καταλαβαίνουν δηλαδή. Και επίσης πάντα στις διδασκαλίες πρέπει να δίδεται χρόνος για σκέψη. Πάντα χρόνος για σκέψη. Λοιπόν, θα συνεχίσει η Κάλια από εδώ και πέρα. Λοιπόν. Τώρα ουσιαστικά είπαμε αυτά τα λίγα και απλά κατά τη γνώμη μας, ελπίζουμε να μην σας φορτώσαμε πολύ και με τα παραδείγματα να γίναμε λίγο πιο σαφείς σχετικά με την παιδαγωγική γνώση περιεχομένου, ξεκινώντας από το διδάσκοντα και καταλήγοντας την προϋπάρχουσα γνώση των σπουδαστών. Τώρα ερχόμαστε από τη μεριά των σπουδαστών και αναρωτιόμαστε πώς η νέα αυτή γνώση, δηλαδή είχαμε την προϋπάρχουσα, την αναλύσαμε αρκετά. Η νέα γνώση όμως που του παρέχουμε ως διδάσκοντες, πώς κατακτιέται από τους σπουδαστές? Κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας, όταν είμαστε στο αμφιθέατρο, στην τάξη, οι δραστηριότητες που κάνει ο σπουδαστής μας είναι ακούει, βλέπει, γράφει, σκέφτεται, κάνει ένα σωρό δραστηριότητες ταυτόχρονα. Δεν είναι λίγα αυτά που έχει να κάνει συγχρόνως για να αντιληφθεί και αυτό το νέο που του λέμε. Και μέσα από αυτές τις δραστηριότητες προσπαθεί να αντιληφθεί το γνωστικό αντικείμενο, τη νέα γνώση που εμείς του παρέχουμε, να την αντιληφθεί ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Τι εννοούμε όμως, αντιλαμβάνεται τη νέα γνώση με τον δικό του τρόπο. Θα προσπαθήσουμε να μπούμε λίγο σε αυτή τη διαδικασία, αλλάζοντας το πλαίσιο προσέγγισης του θέματος. Ας σχεδιάσουμε κάτι στον πίνακα. Τι θα έλεγες εσύ, Θανάση, ότι είναι αυτό? Ως φυσικός τροχός θα έλεγε. Ως φυσικός θα έλεγες τροχός. Τώρα, ως μαθηματικός θα μπορούσα να σκεφτώ ένα κύκλο, το 0, μια που
είμαι επηρεασμένη που το είπα νωρίτερα. Αν είχαμε και έναν σε πλαίσιο γραμματικής φιλόλογο, θα μπορούσε να απαντήσει ότι είναι το όμικρον. Ένας είτε μικρός, είτε κάποιος σε ηλικία, είτε κάποιος ο οποίος δεν είχε κάποια ιδιαίτερη κατάρτιση, θα μπορούσε να πει είναι σε ένα σύνολο σημείων η λευκή κυμολία πάνω σε πράσινο πίνακα. Αν το δείτε έτσι απλά ξεκομμένο από το ενοιολογικό πλαίσιο, είναι αυτό. Ας δούμε και αυτό. Τι είναι αυτό? Εσύ, Θανάση, θα το βλέπεις Επιτάχυνση. σε μία επιτάχυνση, γιατί συμβολίζει acceleration με α, εμείς μία μεταβλητή, το γράμμα α κάποιος φιλόλογος, ένα στοιχείο ενός συνόλου. Βλέπετε δηλαδή ότι το πώς αντιλαμβάνει το καθένας μία αναπαράσταση διαφέρει. Διαφέρει από πολλά, αλλά σκεφτείτε ότι είμαστε σε ένα μεγάλο αμφιθέατρο, ο καθένας στη δικιά του κατάσταση, πώς ερμηνεύει αυτά τα στοιχεία που του δίνουμε. Σύμφωνα έτσι με τους ψυχολόγους μέσα από τη Βοσνιάδου, πήρα την αναφορά, η αντίληψη είναι η διαδικασία μέσω της οποίας οι πληροφορίες που έρχονται από το περιβάλλον, στον εγκέφαλο, μέσω των αισθητηρίων οργάνων, ερμηνεύονται, δηλαδή πώς τα ερμηνεύουμε, για να σχηματίσουν αντικείμενα, γεγονότα, εικόνες, ήχους, προτάσεις με επικά αντικείμενα που είπες προηγουμένως, Θανάση, το οποίο δεν λειτουργεί το ίδιο σε καθέναν από εμάς και εξαρτάται από πολλά πράγματα προσωπικά. Άρα καταλαβαίνετε τι πληθυσμό έχουμε με τι πληθυσμό διαφορετικό έχουμε να δουλέψουμε κάθε φορά. Οι αναπαραστάσεις τις οποίες αναφέρθηκα, οι οποίες είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της βιβλιογραφίας, είτε στα μαθηματικά, είτε στη φυσική, παντού, σε όλες τις επιστήμες, μία αναπαράσταση δεν γίνεται αντιληπτή πάντα με τον ίδιο τρόπο από όλους. Και αυτό είναι το θέμα, ότι το ενοιολογικό πλαίσιο με το οποίο είναι συνδεδεμένη αυτή η αναπαράσταση αλλάζει την ερμηνεία της. Το νόημα το οποίο αποδίδουμε εξαρτάται συνήθως από την εμπειρία μας, τις προϋπάρχουσες γνώσεις, νάτες πάλι που έρχονται εδώ οι προϋπάρχουσες γνώσεις, το πλαίσιο, το πλαίσιο και αυτό, μέσα στο οποίο λαμβάνουμε αυτή τη γνώση και διάφορα άλλα. Με αφορμή αυτό θα σας κάνω μια μικρή περίγηση στα μαθηματικά για να το έχετε ίσως και στο μυαλό σας για την επόμενη φορά, γιατί θα δουλέψουμε και με αναπαραστάσεις πιο συγκεκριμένα σαν διδακτικό εργαλείο, αλλά για να μην το αφήσω γενικό θα περάσω λίγο από τα μαθηματικά σύντομα, γιατί στα μαθηματικά είναι ένα σημαντικό εργαλείο της γνωστικής διαδικασίας της μαθηματικής δραστηριότητας, της ανθρώπινης σκέψης. Έχει γίνει μια ολόκληρη θεωρία που την έχει χτίσει ο Ντιβάλ. Λοιπόν, παίρνω απλώς μια σελίδα των μαθηματικών από ένα βιβλίο, στο οποίο θα δείτε ότι υπάρχουν 4 είδη αναπαραστάσεων αυτή τη στιγμή. Έχουμε το λεκτικό, όπως θα δούμε, δηλαδή είναι η γλώσσα την οποία, επειδή είναι ελληνικά, εγώ τη διαβάζω από αριστερά προς τα δεξιά, αν ήταν αραβικά θα ήταν ανάποδα ή και ιαπωνέζικα. Άρα έχω μια γραμμικότητα σε αυτή την αναπαράσταση, απλώς σας δείχνω πόσο διαφορετικά διαβάζω, αναγνώσω, εγώ κάνω την ανάγνωση της αναπαράστασης. Έχω ένα γράφημα, μια ζωγραφιά. Αυτή η αναπαράσταση δεν είναι αναγνώσιμη γραμμικά. Αν ήμουν ένα σκάνερ θα τη διάβαζα από αριστερά προς τα δεξιά, θα τη σάρωνα. Αλλά με το μάτι το ανθρώπινο, άλλος μπορεί να εστιάσει πάνω, άλλος κάτω, άλλος δεξιά-αριστερά, αλλά δεν έχει γραμμική ανάγνωση αυτή η αναπαράσταση. Πάω στον πίνακα που ούτε εδώ έχω μια γραμμική ανάγνωση αυτής της αναπαράστασης, γιατί είναι ένας διδιάστατος τρόπος αναπαράστασης ο πίνακας και αν τη δώσετε σε παιδί μικρής ηλικίας δεν θα ξέρει πώς να το διαβάσει. Οι σπουδαστές μας το γνωρίζουν, αλλά είναι άλλη η ανάγνωση στον πίνακα από τη γλώσσα. Και η συμβολική αναπαράσταση, όπου αυτή διατηρεί τη γραμμικότητα της ανάγνωσης από αριστερά προς τα δεξιά. Βέβαια, εδώ έχουμε και ένα κλάσμα που έχει το διόρυφο. Λοιπόν, αυτό σαν ένα ερέθισμα για να σκεφτούμε λίγο το θέμα των αναπαραστάσεων, το οποίο θα το ακουμπήσουμε την επόμενη φορά και έγινε εδώ πάνω εφαρμογή στα μαθηματικά. Λοιπόν, αυτές οι αναπαραστάσεις γενικά αποτελούνται από σύμβολα ή σημεία, τα οποία αντιπροσωπεύουν κάτι στον εξωτερικό κόσμο.
Μπορεί να είναι εσωτερικές, εξωτερικές αναπαραστάσεις, όπως βλέπουμε και στη Βοσνία. Οι γνωστικοί ψυχολόγοι θεωρούν το νου ως ένα σύστημα που οικοδομεί και χειρίζεται σύμβολα. Και αυτό που κάνουν είναι ότι προσπαθούν να κατανοήσουν πώς αναπαραστώνται και χρησιμοποιούνται τα σύμβολα αυτά και πώς σχετίζονται με την ανθρώπινη νοητική δραστηριότητα. Αυτά από τη μεριά της γνωστικής ψυχολογίας. Ίσως να είναι γνωστά κάποια πράγματα σε εσάς, είναι πάρα πολλές προσεγγίσεις που έχουν γίνει. Θα περάσω πάρα πολύ γρήγορα από τον γνωστό σε όλους μας Πιαζέ, απλώς για να κάνω μία αναφορά στο μακρύ ειρηνό παρελθόν, ο οποίος είχε προσπαθήσει να εξηγήσει το πώς σκέφτονται τα παιδιά μέχρι και τους ενήλικες, χρησιμοποιώντας δύο όρους, την αφομοίωση και τη συμμόρφωση. Και για να μην κάτσω να διαβάσω το κείμενο που έχω τώρα αναρτήσει, θα σας πω μια παρομοίωση, μια μεταφορά που είχε κάνει ένας μαθητής του Πιαζέ, που προσπαθούσε να μας περιγράψει την θεωρία του, λέγοντας ότι όταν έρχεται μία γνώση, δηλαδή έχουμε κάποιες γνώσεις στο κεφάλι, είναι σαν ένα δωμάτιο που έχει στήσει τα έπιπλα με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Έρχεται μία καινούργια γνώση, να την αφομοιώσεις, να την τοποθετήσεις στις προηγούμενες, είναι σαν να έχεις παραγγείλει ένα καινούργιο έπιπλο να έρθει να στηθεί μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Όταν έρθει αυτό το έπιπλο, δεν μπορείς να το βάλεις έτσι, μες στη μέση, οπουδήποτε. Πρέπει να γίνει μια αναδιομόρφωση, μια συμμόρφωση του δωματίου, κατά τέτοιον τρόπο, ώστε να έρθει και να ακουμπιστεί σωστά αυτό το έπιπλο, να υπάρχει μια ομοιογένεια και να αφομοιωθεί αυτό το έπιπλο μέσα στο υπάρχον δωμάτιο, άρα η μεταφορά να αφομοιώσω τη νέα γνώση. Σαν μια μεταφορά για να αναφερθώ στον αγαπημένο Πιαζέ. Στην πορεία, γιατί μην ξεχνάμε ότι τώρα αναφερόμαστε στους σπουδαστές μας, έτσι, πώς σκέφτονται, πώς πάνε να αφομοιώσουν την καινούργια γνώση. Ένα διάστημα μιλάγαμε για οπτικούς τύπους, ακουστικούς τύπους, κιναισθητικούς, άρα είχαμε έτσι ομαδοποιήσει 3 ομάδες σπουδαστών και λέμε να έχουμε τους οπτικούς, θα έχουμε μια αναπαράσταση, κάπως θα τους κερδίσουμε, τους ακουστικούς με την ομιλία μας, κιναισθητικούς μπορούμε να σηκώσουμε να κάνουμε μια δραματοποίηση. Λοιπόν, όλα αυτά ισχύουν, αλλά έρχεται αργότερα ο Γκάρντνερ, αρκετά αργότερα, το 1983, όπου μας λέει δεν υπάρχουν 3 τύποι νοημοσύνης μόνο, υπάρχουν πολύ περισσότεροι, και αναπτύσσει τη θεωρία της πολλαπλής νοημοσύνης. Αυτό ήρθε σε μια εποχή όπου ουσιαστικά αμφισβήτησε τις έννοιες της νοημοσύνης ως μια σταθερή παράμετρο που μπορεί να μετρηθεί με κάποιο τεστ. Ήταν η περίοδος που μπαίναν τα τεστ νοημοσύνης να μετρήσουμε την νοημοσύνη του καθενός. Ήρθε εκεί λίγο να αντισταθεί. Και τι έλεγε ο Γκάρντνερ? Έλεγε ότι όλοι μας έχουμε πολλά είδη νοημοσύνης. Άλλα μπορούν να καλλιεργηθούν και να ενδυναμωθούν, άλλα να αποδυναμωθούν. Αλλά διαθέτουμε από όλα αυτά τα είδη. Στην αρχή εντόπισε 7. Αργότερα, με τις έρευνες, οργάνωσε ουσιαστικά 9 είδη νοημοσύνης. Αυτός ο πίνακας είναι γνωστός, έχει πέσει ίσως στην υπόλοιψη όλων μας. Μέσα από εκεί προσπαθώ να ερμηνεύσω λίγο το ακροατήριο των σπουδαστών μας. Μιλάει για λεκτική νοημοσύνη, θα σας τα πω λίγο γρήγορα για να μην τραβήξουμε πολύ το χρόνο και να φτάσουμε στα συμπεράσματά μας. Έχουμε τη λεκτική, έχουμε τη λογικομαθηματική, κιναισθητική, χωροταξική, διαπροσωπική, ενδοπροσωπική, μουσική, νατουραλιστική και την υπαρξιακή. Λοιπόν, θα δώσω γρήγορα 2 λόγια για την κάθε μία. Έχουμε κάνει κάποιο λαθάκι εδώ στην κίνηση. Λοιπόν, η λεκτική είναι ουσιαστικά η ικανότητα στη χρήση των λέξεων και της γλώσσας, άρα εγώ αν είμαι λεκτικός ουσιαστικά τύπος νοημοσύνης, μαθαίνω πιο εύκολα με την ανάγνωση, με την τήρηση σημειώσεων, με τη συζήτηση, έχω καλή λεκτική μνήμη.
Λογικομαθηματική νοημοσύνη. Έχω μεγάλη ικανότητα να κάνω υπαγωγικούς παραγωγικούς συλλογισμούς. Αναγνωρίζω κάποια περιληπτικά σχέδια, έχω επιστημονική σκέψη, εκτελώ σύνθετους υπολογισμούς. Η μουσική νοημοσύνη, έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία στο να συνθέτω κάποια μουσικά κομμάτια, αλλά επίσης να χρησιμοποιώ το ρυθμό για να μαθαίνω μια νέα πληροφορία να απομνημονεύω. Η νατουραλιστική, η οποία προσθέθηκε γύρω στο 1996, αναγνωρίζω πληροφορίες που προέρχονται από το φυσικό περιβάλλον πιο εύκολα και έτσι μαθαίνω καλύτερα όταν το θέμα που είναι να συζητήσουμε σχετίζεται με τη φύση και το περιβάλλον. Η χωροταξική, όταν κατανοώ χωρικές και σημαντικές πληροφορίες και μπορώ εύκολα να τα ερμηνεύσω με κάποιες αρχιτεκτονικές κατασκευές, διαθέτω καλή, ισχυρή οπτική μνήμη, εύκολα μπορώ να δουλέψω με παζλ, εικόνες, χάρτες. Η κιναισθητική, όταν χρησιμοποιώ συντονισμένα κοινωνικές δεξιότητες, εκφράσεις, πληροφορίες, συναισθήματα. Έχω μία μνήμη η οποία είναι σωματική, δηλαδή αν κάτι το έχω δραματοποιήσει ή το έχω δουλέψει με το σώμα μου, το κρατάω καλύτερα στη μνήμη μου. Η διαπροσωπική είναι η ικανότητα να αντιλαμβάνομαι τα συναισθήματα των άλλων, να ενσυναισθάνομαι τους γύρω μου. Αυτό σημαίνει ότι ευκολότερα συνεργάζομαι αρμονικά με κάποιους άλλους, άρα στην ομάδα θα είμαι καλύτερα και καλύτερα το μαθαίνω από ό,τι αν μου το πει ο δάσκαλος. Αλλά αν το συζητήσω μέσα στην ομάδα, πιο καλά θα το αφομοιώσω. Η ενδοπροσωπική είναι κάπως αντίθετο, δηλαδή εγώ κατανοώ, διακρίνω, ελέγχω τα δικά μου συναισθήματα. Είναι η ικανότητα της προσωπικής γνώσης, αλλά γύρω από τον ίδιο μου τον εαυτό. Και τέλος, για να μην σας κουράζω, είναι η ικανότητα υπαρξιακή νοημοσύνη, όπου συνήθως προβληματίζομαι με θέματα ύπαρξης, ανυπαρξίας, καλού, κακού, σωστού. Λοιπόν, μέσα από όλα αυτά που είδαμε τώρα, τόσους τύπους νοημοσύνης, έχουμε ένα αμφιθέατρο με 200 άτομα. Τι περιμένω να κάνω εγώ μέσα από όλα αυτά? Αυτή η γνώση με ευαισθητοποιεί το θέμα της διαφοροποιημένης μάθησης και της διεπιστημονικότητας. Δηλαδή προσπαθώ να δώσω ίδιες δυνατότητες σε όλους, όσο μπορώ, για να... Δεν είναι ότι παρέχω σε όλους τα ίδια πράγματα, να τους δώσω τις δυνατότητες ανάλογα με τις δικές τους με τη διαφορετικότητά τους. Ως προς τη διεπιστημονικότητα, προσπαθώ να προσεγγίσω το ίδιο αντικείμενο με διαφορετικούς τρόπους. Εδώ βλέπετε σχετικά με την πυραμίδα, είναι από ένα γαλλικό βιντεάκι σχετικά με την πυραμίδα. Εδώ έχουμε τον ήχο, έχουμε την πυραμίδα, την κατασκευή, λεκτικά με τη βοήθεια της λεκτικής αναπαράστασης, με την αρχιτεκτονική κατασκευή με τις πυραμίδες, το οποίο δεν αφορά μόνο μαθητές, έχουμε σπουδαστές, όπου εκεί θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εδώ βλέπετε ένα κείμενο λογοτεχνίας της εκπαιδοχώρας του Άμποτ που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για δασκαλία σε τριτοβάθμια. Έχουμε κάνει και πειραματισμό με παιδιά του γυμνασίου με συνεργατική γραφή. Είτε με έργα τέχνης να περάσουμε μέσα από εκεί γεωμετρικές έννοιες, μέσα από το θέατρο δραματοποίηση, μέσα από διάφορες αναπαραστάσεις, τρισδιάστατες ή διδιάστατες. Άρα όλα αυτά είναι για να μας προβληματίσουν λίγο πώς μπορούμε να αλλάξουμε τη διδασκαλία μας, γιατί είναι μεγάλος φόρτος αν σκεφτείς ότι έχω ένα αμφιθέατρο με τόσο διαφορετικά άτομα και εγώ πώς θα εφαρμόσω δικές μου μεθόδους για να τους τραβήξω όλους αυτούς. Πέφτει σε εμάς, στους εκπαιδευτικούς το δύσκολο κομμάτι, όσο μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Από μία ομιλία μιας καθηγήτριας από τον Καναδά σε ένα γαλλικό πανεπιστήμιο, παρομοίαζε το αμφιθέατρο σαν χήμερα, γιατί έχει πολλά διαφορετικά στοιχεία, και στην ομιλία που μας έκανε για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε την παρουσίαση έτσι ώστε να δαμάσουμε τη χήμερα, έλεγε πολλά ωραία πράγματα, αλλά θα ήθελα να κλείσω με το εξής, το οποίο ήταν ένα παράδειγμα που το είχα βιώσει
με κάποιον καθηγητή, θα σας πω, γιατί πάντα ζητάμε από τους καθηγητές να κάνουν διαφορετικά πράγματα. Προσπαθούμε όσο μπορούμε, γιατί απ' την άλλη έχουμε και εμείς διάφορες δικές μας αδυναμίες. Δηλαδή, αν δεν έχω μια δυνατή φωνή, πώς θα πω σε ένα αμφιθέατρο, πρέπει να τα σκεφτούμε όλα αυτά. Αλλά είχα το παράδειγμα ενός καθηγητή από το Imperial στο Λονδίνο, στο μεταπτυχιακό τμήμα του. Ήταν πολυτεχνείου και έκανε και γραμμική άλγευρα μάλιστα, ο οποίος τότε μπαίναμε στην αίθουσα και βλέπαμε τον κύριο να μιλάει. Οι αίθουσες δεν ήταν αμφιθέατρο, ήταν αρκετά μεγάλες και είχε ένα κασετόφωνο και μίλαγε. Λοιπόν, από ό,τι διαπιστώσαμε μετά, δεν ήταν ένας καινούριος τρόπος εκείνα τα χρόνια διδασκαλίας. Ήταν ότι ο ίδιος δεν μπορούσε να μιλήσει σε κοινό, αλλά είχε τη δυνατότητα να κάνει το μάθημα σε ένα φυσικό περιβάλλον, γιατί μέσα από την κασέτα που έπαιζε ακούγαμε πουλάκια και φύση. Λοιπόν, μη έχοντας τη δυνατότητα να μιλήσει στο κοινό, ηχογραφούσε τη φωνή του σε ένα περιβάλλον το οποίο ήταν χαλαρό και το μάθημα γινόταν με αυτόν τον τρόπο. Άρα δηλαδή και αυτή τη δυσκολία μπόρεσε να την ξεπεράσει με αυτόν τον τρόπο. Άρα μπορούμε πραγματικά, δεν πίστευα τότε που το βλέπα και το βίωνα ότι θα μίλαγα για αυτή την κατάσταση τώρα, αλλά είναι ένα παράδειγμα πραγματικά που μου έχει μείνει ανεξίτηλο μέσα μου, ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, ακόμα και νομίζουμε ότι δεν έχουμε τη δυνατότητα. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστώ. Αυτή είναι μια σύντομη βιβλιογραφική αναφορά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας, για την υπομονή σας και ελπίζουμε να δώσαμε ερέθισμα σε μια μεγάλη κουβέντα ή σε προβληματισμό τουλάχιστον. Γιατί ο δάσκαλος κανένας δάσκαλος δεν είναι τέλειος. Δίνουμε ερεθίσματα για προβληματισμό, μήπως ταιριάζουν στη δικιά μας ιδιοσυγκρασία και στο μεστικό μας αντικείμενο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Άλλη Αθανάση, εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική παρουσίασή σας, την τρομερά ενδιαφέρουσα προσέγγιση που ήταν γεμάτη με παραδείγματα που μας κράτησαν αμύωτο το ενδιαφέρον. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, έχουμε χρόνο, έχουμε 20 λεπτάκια να κάνουμε μια συζήτηση. Βλέπω ήδη την κυρία Πανταζίδου να σηκώνει το χέρι και θα ήθελα να της δώσω το λόγο ευθύς αμέσως. Μαρίνα, σε ακούμε. Άλλη Αθανάση, σας χιλιοευχαριστώ. Απόλαυσα την παρουσίασή σας. Ήταν εξαιρετική. Θα την ξαναδώ τουλάχιστον 2 φορές. 2 σχόλια θέλω να κάνω έτσι τώρα που θέλω να τα βγάλω από μέσα μου. Θα ξεκινήσω από το θετικό που ήταν η διαφάνεια 60 που έλεγε αυτή η Καναδή καθηγήτρια, αν το θυμάμαι τώρα καλά, πώς να δαμάσουμε τη χήμερα, πώς θα προσεγγίσουμε όλους αυτούς τους διαφορετικούς φοιτητές. Μπορούμε να το κάνουμε ακριβώς μαζεύοντας ο καθένας μας τα κομματάκια της παιδαγωγικής γνώσης περιεχομένου που έχουμε μαζέψει στη διάρκεια της πορείας μας. Τα παραδείγματα που μας έδωσες, Κάλια, με τη διασταύρωση για τους πολιτικούς μηχανικούς και το κύκλωμα για τους ηλεκτρολόγους, αυτό το πράγμα, να βάλει ο καθένας το δικό του το έβριμα, όσο μικρό και να είναι, με έναν τρόπο που μπορεί να μοιραστεί με τους υπόλοιπους. Γι' αυτό θα πρότεινα εδώ κάπως να ξεκινήσουμε μία learning community, κάτι στο δικό μας το ΚΕΔΙΜΑ, με αυτό το πολύ ωραίο πλαίσιο που μας δώσατε, με τις διαφορετικές κατηγορίες της προϋπάρχουσας γνώσης και κάπως να βάζουμε εκεί τα παραδείγματά μας. Αντίστοιχο παράδειγμα έδωσε ο Θανάσης με αυτό με τα βαρύτερα αντικείμενα που πέφτουν, τέλος πάντων, είτε σε ευθεία γραμμή, είτε στο κεκλειμένο επίπεδο που τα ξεχνάνε τα παιδιά. Όσον αφορά όμως το συγκεκριμένο, θα έλεγα ότι είναι πιο πολύ έτσι διαπιφάνεια λυκείου πανεπιστημίου, ενώ εμείς θέλουμε κομμάτια που να αντιστοιχούν στη δικιά μας στη γνώση και στις δικές μας τις απαιτήσεις που έχουμε στο πανεπιστήμιο. Και εδώ θα πω όχι ακριβώς ελαφρώς αρνητικό, αλλά πιστεύω ότι είναι λίγο έτσι θέμα πολιτικής ορθότητας αυτός ο όρος της εναλλακτικές ιδέες. Στο δημοτικό βεβαίως θα πεις για εναλλακτικές ιδέες,
Αλλά στο πανεπιστήμιο που εκπαιδεύουμε μηχανικούς, δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτό είναι εναλλακτική ιδέα. Πώς να το κάνουμε? Υπάρχει το σωστό, υπάρχει και το λάθος. Οπότε αυτό είναι κάτι, πιστεύω, που πρέπει λίγο να το δουλέψουμε παραπάνω σαν κοινότητα, γιατί η συντριπτική πλειοψηφία της πληροφορίας που μας έρχεται είναι από μικρότερες βαθμίδες. Και όταν αυτή την πληροφορία την παίρνουμε εμείς για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, κάπως πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε με τον τρόπο που είναι χρήσιμη για μας. Αυτές τις δύο παρατηρήσεις έτσι ήθελα να βγάλω κατευθείαν από μέσα μου. Έχω κάνει και άλλες σημειώσεις, θα τις συζητήσουμε ίσως, και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια από τις ωραιότερες ομιλίες που έχω ακούσει ever. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Πανταζίδου. Άλλος θέλει να κάνει κάποιο σχόλιο, να ρωτήσει, να μας πει τη δική του εμπειρία? Κανείς? Μαρίνα, ο λόγος ξανά σε σένα. Τώρα εγώ παριστάνω ότι είμαι κάποιος άλλος. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπε ο Θανάσης για την επιστημολογική συζήτηση, το υπάρχει, δεν υπάρχει παιδαγωγική γνώση περιεχομένου. Και μου άρεσε πάρα πολύ ο πρακτικός τρόπος αντιμετώπισης που έχει, που είναι χαρακτηριστικό του μηχανικού. Πρέπει, παιδιά, τώρα θα καθίσουμε να λέμε υπάρχει, δεν υπάρχει, όταν μπορούμε να υποφεληθούμε από αυτήν. Οπότε, αν υπάρχουν αυτά τα παραδείγματα που είναι χρήσιμα για μας, εμείς θέλουμε να έχουμε αυτά τα παραδείγματα και να τα χρησιμοποιούμε. Τώρα, άμα κάποιοι θέλουν να συζητάνε αν δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, τέλος πάντων, ας το κάνουν. Εγώ θέλω να πω επιπλέον ότι πραγματικά αυτά που λέτε τα εφαρμόσατε. Αυτό ήταν το σημαντικό και γι' αυτό νομίζω μας κράτησε αμύωτο το ενδιαφέρον. Δεν ήταν δάσκαλε που δίδασκες, τα εφαρμόσατε στην ομιλία που κάνετε σε όλη την παρουσίασή σας. Δηλαδή, μας το δείξατε και πρακτικά μέσα από την ίδια την παρουσίασή σας, το λόγο σας. Και νομίζω ότι τέτοια παραδείγματα χρειαζόμαστε και από όλους. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι που σιγά σιγά πρέπει να το περάσουμε σε όλη την κοινότητα. Από τα πιο απλά και τα πιο εισαγωγικά, ακόμη και τα παραδείγματα που ανέφερε ο Θανάσης, που μπορεί να είναι η σύνδεση Λυκείου Πανεπιστημίου, Μαρίνα, όπως είπες, αλλά επίσης τα θεωρώ χρήσιμα για τους πρωτοετής μας φοιτητές, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι πολύ σημαντικό να αρχίσουμε να ανεβάζουμε, να τα αξιοποιήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε αυτές τις εμπειρίες όλο στο ΚΕΔΙΜΑ. Είμαι σίγουρη ότι όλοι έχουμε εμπειρίες τέτοιες, που συνειδητά ή και ασυνείδητα, αν θέλετε, χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας μας, χρησιμοποιούμε στο μάθημά μας, συντάσσουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Σίγουρα όλοι σκεφτόμαστε τέτοια πράγματα. Αξίζει να κάνουμε μία προσπάθεια, να τα μαζέψουμε όλα αυτά, μια προσπάθεια που θα είναι συνεχή, δηλαδή ό,τι καλό μας έχετε στο μυαλό, ό,τι παραδείγματα μπορούμε να φανταστούμε, που έχουμε εφαρμόσει ή έχουμε δει κάποιους άλλους να εφαρμόζουν ή έχουμε ακούσει κάποιοι άλλοι να εφαρμόζουν, καλό είναι να τα καταθέτουμε και να φτιάξουμε ένα τέτοιο αρχείο, αν θέλετε, καλών παραδειγμάτων που θα μας δώσουν και εμάς νέες ιδέες. Να πω ότι ήδη έχουμε μια τέτοια δράση αναπτύξει στο ΚΕΔΙΜΑ. Θα ήθελα από τους συμμετέχοντες που είναι σήμερα εδώ, θα τους παρακαλούσα να εγγραφούν στη σελίδα του ΚΕΔΙΜΑ. Επίσης, ένα φόρουμ υπάρχει και στην ιστοσελίδα του ΚΕΔΙΜΑ. Μιλάω τώρα για το ΚΕΔΙΜΑ μέσα από το Ήλιος. Για να μπορούν και να παίρνουν πληροφορίες, αλλά και να μας βοηθήσουν σε αυτή τη διαδικασία. Είναι μια συνεχής διαδικασία που μας αφορά όλους. Η εκδήλωση
ο κύκλος μάθησης πιο σωστά, γιατί πραγματικά ήταν το πρώτο μέρος ενός κύκλου μάθησης, θα συνεχιστεί την επόμενη Τρίτη. Εγώ θα σας παρακαλέσω, το έχω γράψει και στο chat, να μπείτε και να αξιολογήσετε, να απαντήσετε στο σύντομο ερωτηματολόγιο, να αξιολογήσετε τον σημερινό κύκλο μάθησης. Και αν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο, κάποια παρατήρηση, αν κάποιος θέλει να συμπληρώσει κάτι, ο Θανάσης θέλει να συμπληρώσει κάτι. Θανάση, σε ακούμε. Εγώ μια τελευταία κουβέντα θέλω να πω. Ίσως έχει δίκιο η Μαρίνα, αλλά δεν ξέρω, στη βιβλιογραφία δεν μπορούμε να τις πούμε. Όντως για τα μεγαλύτερα παιδιά είναι κάτι που είναι λανθασμένο. Αλλά δεν το συναντάω, δηλαδή στη βιβλιογραφία δεν το έχω βρει ως λανθασμένες αντιλήψεις. Το μάθημά μου είναι έκτο εξάμηνο. Έκτο εξάμηνο και έχω ακούσει για εκκρεμές με 5, όπως σας είπα, με 5 εκατοστά. Έχω ακούσει για νερό που θα το ζεστάνουν, έχω διαβάσει νερό που θα το ζεστάνουν στους 200 βαθμούς. Έχω δώσει μοντέλο της διαστολής με τα μόρια και αντί να μου μεγαλώσει τις αποστάσεις, μου φουσκώνει τα μόρια και έχει περάσει την κβαντομηχανική με 7,5. Αυτά έπρεπε να τα μαζεύω και δηλαδή αυτό θέλω να πω. Δεν ξέρω, είναι έκτο εξάμηνο, δεν είναι στο όριο επαφής λυκείου με πανεπιστήμιο και με προβληματίζει αυτό. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να πω. Η κουβέντα έχει ενδιαφέρον και είναι πολύ μεγάλη και ο στόχος επίσης του ΚΕΔΙΜΑ είναι να κάνουμε πιο συχνά τέτοιες κουβέντες και μάλιστα διαζώσεις. Θα φροντίσουμε στη συνέχεια του ΚΕΔΙΜΑ εννοώ, να οργανώνουμε τέτοιες συζητήσεις, να έχουμε έναν φυσικό χώρο που να μπορούμε να βρισκόμαστε και να αναλύουμε διάφορα τέτοια θέματα. Αν θέλει κάποιος άλλος να συμπληρώσει κάτι άλλο, να σχολιάσει, να παρατηρήσει. Ναι, ο κύριος Δαμίγος. Μαρία, ευχαριστώ. Καταρχάς, να ευχαριστήσω και εγώ τον Θανάση και την Κάλια για την πολύ ενδιαφέρουσα και εξαιρετικά χρήσιμη παρουσίασή τους. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι λιγάκι στενάχωρο που τέτοιες δράσεις, τέτοιες πρωτοβουλίες δεν τις αγκαλιάζουν περισσότεροι συνάδελφοι. Έχουν υπάρξει αντίστοιχες πρωτοβουλίες στο πλαίσιο εκπαιδευτικών ερευνητικών προγραμμάτων και στη σχολή, η ανταπόκριση ήταν αντίστοιχη. Είναι γεγονός, για να μην τα ρίχνουμε όλα στους συναδέλφους, είναι γεγονός και ότι από την πρόσφατη έρευνα του ΚΕΔΙΜΑ αποδείχθηκε ότι ο εργασιακός φόρτος εξαιτίας της υποστελέχωσης και εξαιτίας της αύξησης του αριθμού των φοιτητών είναι πάρα πολύ μεγάλος συναδέλφους. Δηλαδή, όταν το 80% των συναδέλφων δηλώνει ότι εργάζεται πάνω από 40 ώρες, αν θυμάμαι καλά, και ένα ποσοστό της τάξης του 40-45% πάνω από 50 με 60 ώρες, η συμμετοχή σε τέτοιες πρωτοβουλίες που θα μπορούσαν να προσφέρουν ουσιαστικά στην αναβάθμιση της εκπαιδευτικής διαδικασίας, δυστυχώς είναι περιορισμένη. Κατά την άποψή μου, εδώ υπάρχει το πιο μεγάλο μερίδιο ευθύνης είναι στη διοίκηση του Ιδρύματος και στις διοικήσεις των σχολών. Πρέπει να βρεθεί αυτός ο χώρος, πρέπει να δοθεί μία ανάσα στους συναδέλφους και να κατανοήσουν ότι αυτές οι πρωτοβουλίες είναι ζωτικής σημασίας. Γιατί μπορεί να είμαστε πάρα πολύ καλοί ερευνητές με βάση τα στοιχεία, δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία που να δείχνουν αν είμαστε καλοί ή κακοί δάσκαλοι. Οι αξιολογήσεις των παιδιών, όπως ξέρουμε, είναι εξαιρετικά περιορισμένες, συμμετέχουν πάρα πολύ λίγα παιδιά σε αυτά, τις βλέπουν μια τυπική διαδικασία και σπάνια και εμείς προσπαθούμε να αναζητήσουμε τις δικές μας ευθύνες. Οπότε ευχαριστούμε πολύ και όλο το γραφείο και ιδιαίτερα τους σημερινούς ομιλητές για τα όσα χρήσιμα που μας έμαθαν. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Λοιπόν, θα κλείσω εδώ σήμερα τη σημερινή μας συνάντηση, γιατί έχουμε άλλη μια πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση την επόμενη Τρίτη, τη συνέχεια του σημερινού κύκλου μάθησης, με περισσότερα παραδείγματα, από ό,τι καταλαβαίνω, και εργαλεία. Και ανυπομονούμε γι' αυτό, που θα έχουμε τη δυνατότητα να συνεχίσουμε και την κουβέντα και να προσκαλέσουμε και περισσότερους συναδέλφους όσοι ήμασταν σήμερα εδώ. Επομένως, θα σας ευχηθώ καλό απόγευμα. Σας ευχαριστώ. Μαρίνα, θέλεις να... Κάτι τελευταίο. Υπάρχει περίπτωση να βγει το βίντεο σύντομα, ώστε να μπορούμε να πούμε στους συναδέλφους, παιδιά, δείτε το μέρος πρώτο στο βίντεο και μπείτε στο μέρος δεύτερο την Τρίτη. Αμέσως θα το κάνουμε. Αυτό είχαμε σκοπό, Μαρίνα, ακριβώς για αυτό το λόγο. Νομίζω ότι αξίζει
και θα ανέβει στη σελίδα στην ιστοσελίδα του ΚΕΔΙΜΑ άμεσα. Μαριά, μια παρατήρηση. Πήγα να μπω στο ερωτηματολόγιο και με βγάζει στη φόρμα που την αλλάζω, όχι που απαντώ. Για δείτε λιγάκι να στείλετε ξανά το σύνδεσμο, γιατί μπαίνω στη φόρμα επεξεργασίας. Ναι. Οπότε ξαναστείλω στο chat ένα καινούριο σύνδεσμο. Ξαναέστειλα το σύνδεσμο, νομίζω αυτός είναι ο σωστός. Δικό μου λάθος είναι αυτό, ζητώ συγγνώμη. Θα το αφήσω 1 λεπτό πριν κλείσουμε για να προλάβουν οι συνάδελφοι να τον αντιγράψουν. Θα υπάρχει και στην ιστοσελίδα ο σύνδεσμος για την αξιολόγηση. Η εμπειρία έχει δείξει ότι όποιος δεν το συμπληρώσει την ώρα που είναι μέσα πατώντας το σύνδεσμο δεν θα μπει αργότερα. Επομένως, θα αφήνω 1 λεπτό και σας παρακαλώ όσοι είστε εδώ, συμπληρώστε την αξιολόγηση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή σας σήμερα. Θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη. Καλό απόγευμα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια χαρά. Καλό σας. απόγευμα. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς.